Βλέπουμε μια γρήγορη καταγραφή όλων των ενιδρίων με δίσκων στο μαγαζί. Έτσι μια συνολική γρήγορη εικόνα να δούμε πόσα ενιδρία υπάρχουν, περίπου πόσα ψάρια σε γενικές γραμμές, και θα ακολουθήσουν και βιντεάκια αναλυτικά να δείχνει το κάθε ενιδρίο, έτσι ώστε να μπορούμε να επιλέξουμε από εξειδικευμένο ενιδρίο όποια κομμάτια νομίζουμε ότι μας αρέσουν. Αυτή εδώ, επαναλαμβάνω, μια συνολική εικόνα για να πάρουμε μια πρώτη ιδέα το τι περίπου θα βρούμε αυτή τη στιγμή στο live stock όσο αναφορά τους δίσκους. Κλείνουμε και πάμε στην πιο εξειδικευμένη καταγραφή σε λίγα